Χαίρετε κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε το δελτίο ειδήσεων του Top Channel. Και σήμερα ταραχές στο κέντρο κράτης μεταναστών της Κορίνθου και η τοπική κοινωνία είναι ανάστατη, αφού συχνά πυκνά χημικά που χρησιμοποιεί η αστυνομία για να διαλύσει τις συμπλοκές έρχονται στις αυλές τους. Σήμερα ένας μετανάστης είχε ανέβει στη στέγη ενός από τα κτίρια και πέταγε κεραμίδια που ξύλογανε από τη στέγη σε αστυνομικούς αλλά και άλλους μετανάστες. Απειλούν με απεργίες πείνας. Αυτός ο τύπος λέει ότι θα πέσει. Βλέπουμε πολύ μεγάλες δυνάμεις της αστυνομίας και της πυροσβεστικής. Τίποτα. Μηδέν. Δεν κάνουν τίποτα. Κάθονται και τους κοιτάνε. Και ο τύπος που είναι πάνω πετάει κεραμίδια. Τους κοροϊδεύει. Από ό,τι άκουσα από κάτι ηλικιωμένους πριν, έπεσαν κάτι δακρυγόνα, τώρα δεν έχουν πέσει. Εδώ είστε εσείς κάτοικος περιοχής. Μένω σε Ξαμίλια. Και αυτά γίνονται συχνά πυκνά εδώ πέρα. Συχνά, κάθε μέρα σχεδόν. Βλέπω λίγο εδώ. Έχουν ξεσηκωθεί οι Πακιστανοί, έχει μαζευτεί όλη η αστυνομία της Κορίνθου, της Πελοποννήσου και κάθονται και τους κοιτάνε. Θα πάνε στα κεραμίδια, τους πετάνε κεραμίδια οι Πακιστανοί απάνω στους αστυνομικούς και παίζουν. Αυτό κάνουν. Απειλούν ότι θα πέσουνε. Απειλούν ότι, όχι, δεν απειλούν ότι θα πέσουνε, δεν πέφτουν αυτοί. Απειλούν ότι θα τους χτυπήσουν. Πού μένετε δίπλα, περίπου? Δίπλα στρατόπεδο. Τι, τα βλέπετε καθημερινά αυτά τα συμβάντα? Κάθε μέρα. Και τι θα γίνει τώρα? Θα γίνει να τα πει στους κυβερνώντες. Εδώ φοβόσαστε, η περιοχή? Τρέμουμε, όχι φοβόμαστε. Βρισκόμαστε εδώ γιατί έχουμε σχολικούς αγώνες γυμνασίων στο άθλημα της ποδοσφαίρισης και έχουν συγκεντρωθεί οι μαθητές, αθλητές από 7-8 σχολεία, ίσως και περισσότερα, του Δήμου παραπάνω σχολεία. Κάνουμε σχολικούς αγώνες της ποδοσφαίρισης και μέσα στο κλειστό και έξω. Κάποια στιγμή αισθανθήκαμε κάποια δυσφορία στην αναπνοή, κάποια παιδιά παραπονέθηκαν ότι κάτι συμβαίνει. Μάθαμε ότι γίνεται κάποια φασαρία εδώ στο στρατόπεδο, αλλά πέρα από την δυσφορία που αισθανόμαστε, ανησυχούμε γιατί είναι αρκετά παιδιά μέσα. Φοβόμαστε μήπως επεκταθούν τα επεισόδια και δεν ξέραμε τι να κάνουμε. Μήπως πρέπει να διακόψουμε και τους αγώνες και να πάρουμε τα παιδιά να φύγουμε. Σας ενημέρωσε τίποτα η αστυνομία, κάποιος? Δεν ενημερωθήκαμε, αλλά ήρθαμε τώρα εδώ για να ρωτήσουμε αν. Τα καπνογόνα μυρίζουν πολύ μέσα? Μέσα στο γήπεδο, στο κλειστό όχι. Έξω όμως αισθάνονται έτσι μια μικρή δυσφορία. Κάποιοι μαθητές παραπονέθηκαν ότι τσούζουν τα μάτια τους, αναρωτήθηκαν τι συμβαίνει. Όπως καταλαβαίνετε είναι πάνω από 500-700 παιδιά. 15-20 γυμνάσια, 500-700 με 1000 παιδιά. Σε κάποια φάση αισθανθήκαν τα παιδιά και εμείς ήδη, δηλαδή κάποιο τσούξιμο στα μάτια και στα χείλη και στην αναπνοή, κάποια δυσφορία. Από ό,τι ακούσαμε κάτι έχει γίνει μέσα στο στρατόπεδο. Εξέγερση έγινε. Εξέγερση, τέλος πάντων, από ό,τι ακούσαμε, ψήθυροι, δεν ξέρουμε ακριβώς. Και ανησυχήσαμε το τι πρέπει να κάνουμε από εκεί για τα παιδιά. Πιστεύω ότι φαίνεται πλέον έντονα το πρόβλημα το οποίο προϋπήρχε. Έντονα το πρόβλημα το οποίο το είχαμε συζητήσει και στην αρχή με τις εξεγέρσεις, στην αρχή της χρονιάς. Είδατε, έτυχε σήμερα να γίνει η εξέρχηση και να έχουμε τα σχολεία δίπλα. Σε κάποια φάση, αν τυχόν αυτοί οι άνθρωποι περάσουν τα σηματοπλέγματα, γίνει η εξέρχηση και πιάσουν εγμαλώτους από εδώ, πιάσουν ομπύρους στα παιδιά. Τι κάνουμε? Έχει φτάσει η ώρα η Ελλάδα, ώρα 0. Ανησυχητικό είναι ότι αδιαφορούν οι γονείς. Αδιαφορούν οι Κορίνθοι. Οι Κορίνθοι εδώ, οι Κορίνθοι και ξεκινώντας από τους βουλευτές και όλους πίσω. Είδατε έναν από αυτούς? Εγώ είδα από εδώ που είδα κάποιος σκεπή και ήταν έτοιμος να πηδήξει. Τώρα από εκεί δεν ξέρω, μέσα δεν ξέρω τι γίνεται γιατί εδώ φαίνεται σιωπή στις.
Αλλά μέσα κάποιο κάτι γίνει. Προηγουμένως υπήρχαν πολλές φωτιές, μαύρες φωτιές και έγανε μέσα, δεν ξέρω τι γινόταν. Λοιπόν, υπάρχει πρόβλημα. Γι' αυτό και ανησυχούμε εδώ πέρα να διακόψουμε το παιχνίδι από εκεί. Να φύγουμε, είναι πάνω από 1.700-800 παιδιά. Ελάτε μία δεν πρέπει καθόλου. Φωνάζαν όλοι. Βεβαίως. Και έκανε κάτι. Φωτιές τέτοια, Ναι, φωτιές ήταν το περίπτωμα, ναι, φωτιές. Ναι, φωτιές, ναι. Τώρα είχε ανέβει στη σκεπή ο άλλος. Δεν έτσι το άκουσα. Αυτό το άκουσα εγώ. Τα παιδιά μου είπαν τώρα ότι σήμερα πέσουν κάτω. Δεν σημαίνει λιγότερο. Εσείς μένετε εδώ δίπλα, έτσι. Ναι, δίπλα, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Στο περίπτωμα πιο κάτω κοιμάμαι. Το εξής απίστευτο συμβαίνει με τον ΟΑΕΔ. Δίνει ένα βοήθημα σε επιχειρηματίες που αναγκάστηκαν να κλείσουν την επιχείρησή τους, αρκεί αυτοί να μην χρωστούν στον ΟΑΕΔ. Και με αυτόν τον τρόπο εξαιρείται σχεδόν το σύνολο όλων αυτών που προσπάθησαν με νύχια και με δόντια να κρατήσουν την επιχείρησή τους ανοιχτή. Καλώς ήρθατε στην υπηρεσία μας και ευχαριστώ που μου δίνετε τη δυνατότητα να ενημερώσουμε τον κόσμο για να πληροφορηθεί σχετικά με την καταβολή αυτού του βοηθήματος ανεργίας σε αυτοτελώς απασχολούμενα άτομα. Ήδη έχει ψηφιστεί ο νόμος από το 2011, τέθηκε σε εφαρμογή πρόσφατα και από τη Δευτέρα 8 Απριλίου ξεκίνησε ο οργανισμός μας να μπορεί και να είναι σε θέση να χορηγεί το βοήθημα αυτό για τους αυτοτελώς απασχολούμενους επαγγελματίες ασφαλισμένους στον ΟΑΕ και στο ΕΤΑΠ ΜΜΕ. Εφόσον όμως όλα αυτά προϋποθέτουν μια βασικότατη προϋπόθεση, να έχει γίνει διακοπή της δραστηριότητας ή του επαγγέλματος μετά την 1η Πρώτου του 2012, που σημαίνει ότι όσοι έχουν προβεί σε διακοπή πριν από αυτή την ημερομηνία, δηλαδή κατά τα έτη 10 και 11, δεν δικαιούνται αυτό το βοήθημα. Οι προϋποθέσεις είναι 7 τον αριθμό και είναι συσσωρευτικές όλες μαζί και οι 7. Να ξεκινήσω να τα πω απλά για να καταλάβει ο κόσμος περί τίνος πρόκειται. Για την καταβολή αυτού του βοηθήματος πρέπει να συντρέχουν τα εξής. Πρώτον, να υπάρχει τουλάχιστον τριετής ασφάλιση στον φορέα που υπάγονται πριν από τη διακοπή τους οι επαγγελματίες. Άρα η πρώτη προϋπόθεση είναι η τριετής ασφάλιση. Η δεύτερη προϋπόθεση είναι το ατομικό εισόδημα κατά τα 2 τελευταία έτη πριν από τη διακοπή να μην υπερβαίνει τα 20.000 ευρώ και το οικογενειακό τα 30.000 ευρώ. Και τα 2 έτη όμως μαζί. Η τρίτη προϋπόθεση είναι για τα 2 έτη μαζί. 15.000 το χρόνο το οικογενειακό, το καθαρό. Το καθαρό. Οτιδήποτε αποτυπώνεται στο καθαριστικό της εφορίας, από ζημιές ή οτιδήποτε δεν λαμβάνεται υπόψη. Το καθαρό οικογενειακό εισόδημα να μην υπερβαίνει τα 2 τελευταία έτη τα 30.000 ευρώ. Η τρίτη προϋπόθεση, η βασικότερη, την είπα και στην αρχή, είναι η διακοπή να έχει γίνει μετά την 1η Πρώτου του 2012. Η τέταρτη προϋπόθεση είναι ο δικαιούχος να μην έχει προβεί μετά τη διακοπή του σε νέα έναρξη επαγγέλματος ή σε συνταξιοδότηση ή σε απασχόληση με μισθωτή εργασία. Να είναι δηλαδή άνεργος. Η πέμπτη προϋπόθεση είναι να μην έχει μεταβιβαστεί η επιχείρησή του ή τα μερίδια ή οι μετοχές του σε σύζυγο ή σε συγγενείς πρώτου ή δευτέρου βαθμού. Η έκτη προϋπόθεση είναι να έχει εξοφλήσει ολοσχερός τις οφειλόμενες ασφαλιστικές του εισφορές. Ρύθμιση δεν λαμβάνεται υπόψη, πρέπει να είναι ολοσχερός εξοφλημένες οι οφειλές του. Και η έβδομη προϋπόθεση είναι ο δικαιούχος να διαμένει μόνιμα στην Ελλάδα. Ωραία. Θα πάμε να συζητήσουμε το ύψος, να σας πω λίγο για το ύψος. Το 6 που είναι το πιο σημαντικό. Το 6. Δηλαδή με λίγα λόγια, το κράτος μας λέει ότι στην πρώτη στραβή, άμα δούμε ότι δεν μας πάει καλά η επιχείρησή μας, να κλείσουμε το τόπο την επιχείρηση, γιατί αλλιώς δεν θα πάρουμε βοήθεια. Και μιλάω τώρα ότι αυτοί που προσπαθούν, και ας μην κρυβόμαστε, το πρώτο που κόβουν είναι η ασφάλειά τους.
όλοι οι άνθρωποι που έχουν μια επιχείρηση και βλέπουν ότι δεν μπορούν να τα βγάλουν μετά. Οπότε θέλω να πείτε ότι είναι και ανασφάλιστοι. Ναι. Και χρωστάνε και στον ΟΑΕ, παραδείγματος χάρη. Ναι. Δεν είναι λίγο αστείο το να είναι προϋπόθεση αυτό? Δεν θα έκλεινε κάποιος την επιχείρηση του, αν είναι καλά, κυρία. Δεν είμαι ο συντάκτης εγώ του νομοσχεδίου. Ναι, δεν διαφωνώ. Έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο. Ο κόσμος διαμαρτύρεται διότι αυτόματα εξαιρείται πάρα πολλοί κόσμος. Αυτό όμως αποφασίστηκε και αυτό εμείς καλούμαστε να εφαρμόσουμε. Τι ύψος είναι αυτό το βοήθημα? Και το χειρότερο είναι ότι δεν δέχονται και το διακανονισμό. Δηλαδή, αν έχεις κάνει διακανονισμό. Όχι. Διακανονισμό, η ρύθμιση, το είπα, δεν λαμβάνεται υπόψη. Πρέπει να είναι ολοσχερώς εξοφλημένα και ένα από τα δικαιολογικά, θα το πούμε λίγο παρακάτω, που απαιτούνται είναι αυτή ακριβώς η βεβαίωση να το αναφέρει συγκεκριμένα ότι έχουν εξοφληθεί και ότι δεν υπάρχουν οφειλές. Το ύψος ανέρχεται σε 360 ευρώ μήνυεως και κυμαίνεται. Το χρονικό διάστημα που κυμαίνεται το βοήθημα αυτό είναι από 3 μήνες έως 9 μήνες. Ο χρόνος της διακύμανσης αυτός οφείλεται στο γεγονός ότι λαμβάνεται υπόψη ανάλογα με τα χρόνια ασφάλισης του κάθε επαγγελματία. Δηλαδή, τι εννοώ με αυτό? Από 3, σας είπα ότι η μικρότερη προϋπόθεση είναι από 3 έως 4. 4 μήνες από 5 έως 6, βεβαίως, και από 15 χρόνια και πάνω είναι 9 μήνες. Τώρα, τα δικαιολογητικά βέβαια τα έχουμε αναρτήσει στην υπηρεσία μας, μπορεί ο καθένας να ενημερώνεται, αλλά μπορεί και όλοι οι συνεργάτες μου είναι έτοιμοι για να δώσουν κάθε πληροφόρηση. Τα δικαιολογητικά δεν είναι δύσκολα, εύκολα είναι σχετικά. Παίρνουμε, το πρώτο δικαιολογητικό είναι μία βεβαίωση από τον ασφαλιστικό μας φορέα, ένα και μόνο δικαιολογητικό από τον πρώην ασφαλιστικό μας φορέα, τον ΟΑΕ συγκεκριμένα, ή το ΕΤΑΠ ΜΜΕ, η οποία βεβαίως θα έχει 3 πράγματα. Πρώτον, πότε έγινε η διακοπή. Δεύτερον, ποιο ήταν το χρονικό διάστημα ασφάλισης. Και τρίτον, ότι δεν χρωστάει. Το δεύτερο δικαιολογητικό είναι τα εκαθαριστικά σημειώματα των 2 προηγούμενων ετών. Το τρίτο δικαιολογητικό είναι μια αυτοπρόσωπη παρουσία, ένα δικαιολογητικό που θα δείχνει τα αυτοπρόσωπη, επιδεικνύεται δηλαδή ή η ταυτότητα, ή το διαβατήριο, ή το βιβλιάριο υγείας. Η άλλη προϋπόθεση είναι ο λογαριασμός της Εθνικής Τράπεζας, προκειμένου εκεί να πιστώνονται το βοήθημα, και το ΆΜΚΑ, ο αριθμός του ΆΜΚΑ. Πάντως εμείς θα παραμείνουμε στο γεγονός ότι άγνωστο γιατί δεν δέχονται υπόψη τους διακανονισμούς. Αυτό πραγματικά εξαιρεί σχεδόν το σύνολο των επιχειρηματιών, γιατί άλλος πήγαινε καλά επί 3 χρόνια και δεν χρώσταγε τίποτα. Θα προσπαθούσε να συνέχιζε να κρατήσει την επιχείρηση. Αυτό είναι το ένα. Και το άλλο, θα σας έλεγα ότι υπάρχει πρόβλημα που υπάρχουν άνθρωποι, διότι η οικονομική κρίση, ξέρετε, δεν δημιουργήθηκε το 2012. Είναι σειρά τώρα ετών. Υπάρχουν άνθρωποι που ήρθαν και χθες και προχθές ρωτώντας, διότι έχουν κάνει διακοπή το 2011. Υπάρχουν άνθρωποι που κάνανε διακοπή το Δεκέμβριο του 2011 και δεν μπορούν να μπουν σε αυτή τη ρύθμιση. Αντιδρά το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος στην μεταφορά της Πρωτομαγιάς σε άλλη ημερομηνία, καταγγέλλοντας ότι με αυτόν τον τρόπο χάνεται ο επαιτειακός της χαρακτήρας και δεν αποτελεί πλέον μία μέρα μνήμης για αυτούς που χάσαν τη ζωή τους στο Σικάγο για καλύτερες συνθήκες δουλειάς. Βλέπουμε να επιχειρείται φέτος από την κυβέρνηση σε συμμαχία και καταπέτηση των μεγαλεμπόρων να μεταφερθεί η Πρωτομαγιά. Στόχο έχει καταρχήν να ικανοποιηθεί η απέτηση της μεγαλοεργοδοσίας να έχει ανοιχτά τα πολυκαταστήματα εκείνη την ημέρα και βεβαίως υπηρετεί και έναν άλλο στόχο, να εκφυλιστεί η ημέρα αυτή, να χτυπηθεί το περιεχόμενο και το νόημά της. Γιατί η 1η του Μάη είναι μια ημέρα που συμβολίζει τους μακροχρόνιους και τους σκληρούς αγώνες που έχει δώσει η εργατική τάξη με αμέτρητες θυσίες από το 1886 στο Σικάγο αλλά μέχρι και σήμερα. Είναι μια ημέρα που εκτός από την μνήμη και την τιμή που αποτείουμε εκείνη την ημέρα, συνεχίζει να παραδειγματίζει, να διδάσκει, να διαπαιδαγωγεί την εργατική τάξη για τους αγώνες και για το περιεχόμενο της πάλης που πρέπει να έχει ο λαός μας, η εργατική τάξη. Και με αυτή την έννοια είναι στα χέρια των εργαζομένων η υπεράσπιση της 1ης του Μάη και ο χαρακτήρας της. Εμείς καλούμε τα σωματεία, τα εργατικά κέντρα, τις ομοσπονδίες των εργαζομένων, τους εμπορικούς συλλόγους και όλα τα όργανα των εργαζομένων να κηρύξουν 24ωρη απεργία εκείνη την ημέρα, την 1η του Μάη, να δώσουν το πραγματικό, το σημερινό περιεχόμενο που πρέπει να είναι
η αντίθεση και η πάλι στα βάρβαρα μέτρα, να είναι ενάντια στην αντιλαϊκή πολιτική, να υπάρχει οργάνωση, συμμαχία των λαϊκών στρωμάτων, σύγκρουση με τα μονοπόλια και συνολικά την πολιτική αυτή. Και καλούμε όλο το λαό να παλέψει να μην μεταφερθεί η 1η του Μάη και να γιορταστεί όπως ταιριάζει στο χαρακτήρα της. Με αυτόν τον τρόπο μας καλέτε τα τριήμερα. Κοιτάξτε να δείτε τώρα. Γιατί δυστυχώς οι περισσότεροι θεωρούν την Πρωτομαγιά μια μέρα εξοχής, όχι μια μέρα απελπίας. Ναι, ο εκφυλισμός και το χτύπημα του περιεχομένου της ημέρας αυτής έχει ξεκινήσει από πολύ παλιά. Τι λένε η μέρα των λουλουδιών, λένε ότι είναι μια αργία. Τι θέλουν, να την κάνουν μετακινούμενη αργία, μετακινούμενη ημέρα τάχα για βόλτα. Δεν είναι, είναι η απεργία. Είναι απεργία, είναι μάχη. Άρα εμείς τι λέμε, οργάνωση της απεργίας, προκήρυξη απεργίας και γιορτασμός με το περιεχόμενο που της πρέπει, συγκεντρώσεις, πορείες, όπως μια μεγαλειώδη απεργιακή μάχη κινητοποίηση. Τέτοιο χαρακτήρα έχει. Και τώρα τι μιλάμε τώρα, για ψώνια και για βόλτες και τέτοια. Σήμερα νομίζω ότι αν είχαμε χρήματα, δουλειά, θα μας έφταναν οι ημέρες της μεγάλης... ναι, αλλά και τώρα και της μεγάλης εβδομάδας μας φτάνουν και μας περισσεύουν να ψωνίσουμε και να κάνουμε τις δουλειές μας. Νέες εξελίξεις σχετικά με τον ερχομό του προαστιακού στο Λουτράκι, αφού φημολογείται ότι σήμερα έγινε μία συνάντηση με τον Υπουργό, τον κύριο Χατζηδάκη, από ομάδα πολιτών με σκοπό τη δημιουργία στάσης στον Ισμό, κοντά σε γνωστό σούπερ μάρκετ. Αυτό προκαλεί αντιδράσεις σε πολίτες και παράγοντες που διεκδικούν τον ερχομό του προαστιακού στο κέντρο του Λουτρακίου. Έχουμε τεθεί σε διάταξη μάχης η πρωτοβουλία πολιτών για την έλευση του προαστιακού σιδηροδρόμου στην πόλη του Λουτρακίου, καθώς συντεχνιακά και αλότρια συμφέροντα που αργοσαλεύουν πίσω από τις κουρτίνες παρασκηνίου του κυρίου λογοθέτη έχουν στοχοποιήσει την επισκεψιμότητα και κατ' επέκταση την οικονομία του Λουτρακίου, αλλά κυρίως την ομαλή επέκταση του σχεδίου πόλης στο Λιβαδάκι. Θυμίζουμε πως εάν δεν μπει ο προαστιακός στο Λουτράκι, η φυστάμενη γραμμή θα εξακολουθεί να διέρχεται με ανιστοσταθμία μεταξύ Παπα-Νικολάου και Αιγαίου και να εμποδίζει την διένεξη των εκατέρωθεν οδών. Τα συμφέροντα λοιπόν αυτά, με μια πραξικοπηματική προσπάθεια που επιδεικτικά αγνοεί τις δημόσιες διαβουλεύσεις που έγιναν στην πόλη του Λουτρακίου, τις 2.000 υπογραφές πολιτών, τις σφραγίδες και τις υπογραφές όλων των παραγωγικών φορέων του Λουτρακίου, τις απόψεις του Δημοτικού Συμβουλίου, τις επιστολές 4 δημάρχων, τις εισηγήσεις τεχνικής υπηρεσίας του Δήμου, αλλά και το αποτέλεσμα της τεχνικής έκθεσης του μελετητικού γραφείου του Σοντράκ, τις εισηγήσεις των έγκριτων συγκοινιολόγων που συνεργάζονται αφιλοκερδώς με την πρωτοβουλία πολιτών. Αυτά λοιπόν τα συμφέροντα έχουν εξαπολύσει μια προσπάθεια να παρασύρουν έκον-άκον τους επικεφαλείς των μεγάλων δημοτικών παρατάξεων σε μια συνάντηση, όπως λένε οι ίδιοι, με τον κολλητό του, τον Υπουργό, τον Κώστα του Χατζηδάκη. Για να μην κατασκευαστεί ο σιδηροδρομικός κλάδος του Λουτρακίου, αλλά ο σταθμός στο ΑΒ Βασιλόπουλος. Αυτή τη στιγμή έχουμε λάβει προφορικά διαβεβαίωση τόσο από τον ίδιο τον κύριο τον Γιώργο τον Γιώνη και από τον κύριο τον Παύλου, πως δεν θα παραβρεθούν σε αυτή τη συνάντηση και δεν θα υποστηρίξουν με τον Υπουργό. Αυτοί έτσι λένε ότι αύριο Τετάρτη θα κάνουν μια συνάντηση με τον Υπουργό. Μάλιστα κομποριμονούν ότι είναι και φίλος τους πολύ και έχουν μεγάλη επιρροή απάνω του. Και είναι απορρίως άξιον αν ο κύριος Λογοθέτης θα παραβρεθεί τελικά σε αυτή τη συνάντηση. Αυτοί οι επικεφαλείς προαναφερόμενοι των μεγάλων δημοτικών παρατάξεων που δεν δέχονται να υποστηρίξουν μια εγκληματική λύση η οποία φαλκιδεύει τα συμφέροντα όλων των δημοτών και εκτός αυτού βρίσκεται και εκτός του σχεδιασμού του προαστιακού. Υπάρχει πίσω μου ο χάρτης του προαστιακού και του ΟΣΕ που φαίνεται ξεκάθαρα ότι δεν υπάρχει κανένας σταθμός στο Βασιλόπουλο. Εκτός αυτού, εμείς παραθέτουμε και άλλα στοιχεία μπροστά στην κάμερά σας. Είναι η επερώτηση και τοποθέτηση του κυρίου Κόλια που έγινε 17 Φεβρουαρίου 2011 στη Βουλή των Ελλήνων και η οποία τοποθέτηση του κυρίου Κόλια μιλάει ξεκάθαρα για επανασχεδιασμό του έργου, όπως άλλωστε έκανε και ο τότε Υπουργός
ο Πάνος ο Μπεγλίτης και με δηλώσεις του στις τοπικές εφημερίδες του Λουτρακίου. Και μάλιστα θεωρούσε τότε ο κύριος Μπεγλίτης μεγάλο λάθος στο σχεδιασμό που επιλέχθηκε για τον Βασιλόπουλο και πολύ σωστά. Κύριε Καραπατά, επειδή εμείς σε τέτοια μεγάλα θέματα δεν μπορούμε να πούμε καθόλου για πολιτικά παραταξιακά συμφέροντα. Όταν ξεκινήσατε αυτή η καταγγελία σας, μιλήσατε για τον Δήμαρχο Λουτρακίου, τον κύριο Λογοθέτη. Πώς είστε τόσο σίγουροι ότι πίσω από αυτή την πρωτοβουλία ή όπως θέλετε πίσω από αυτά τα συμφέροντα βρίσκεται ο κύριος Λογοθέτης? Κοιτάξτε, από την αρχή της θητείας του, από το ξεκίνημα της θητείας του, ο κύριος Λογοθέτης έχει αναλωθεί σε μια τέτοια προσπάθεια. Να θυμίζουμε ότι από το Δεκέμβριο του 2010, πριν ακόμα αναλάβει δήμαρχος, έφυγε και πήγε σε μια κρυφοσυντεχνιακή συνάντηση με τον Σπύρο τον Βούλια, τον τότε Υπουργό Μεταφορών. Μετά ακολούθησαν οι δύο ερωτήσεις της κυρίας Φαρμάκη και του κυρίου Μανουλάκη στο Ευρωκοινοβούλιο και παρόλο την καθολική αντίδραση της τοπικής κοινωνίας, των φορέων αλλά και 18 σημαίνων πολιτικών προσώπων από όλες τις παρατάξεις, ο κύριος Λογοθέτης δεν βρήκε να πει καμία κουβέντα και να καταδικάσει την κίνηση των βουλευτών. Και όχι μόνο αυτό, άρχισε μετά την υφαρπαγή των ψήφων, αν και το είχε βάλει και στο προεκλογικό του πρόγραμμα ως στρατηγική δέσμευση, να μιλάει ότι δεν υπάρχουν κονδύλια για το έργο, ότι είναι πολύ ακριβό το έργο, χωρίς βέβαια να κάνει τίποτα. Κάτι που μας οδήγησε εμάς, σαν πρωτοβουλία πολιτών, στις εξής δύο κινήσεις. Πρώτον, να δώσουμε στοιχεία στον Ευρωβουλευτή των Οικολόγων, τον Μιχάλη τον Τρεμόπουλο, και να απαντήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση ότι το έργο είναι δυνητικά επιλέξιμο για χρηματοδότηση της επέκτασης του προαστιακού προς το Λουτράκι, με την διαφορά ότι δεν υπάρχει κανένα αίτημα από το Δήμο Λουτρακίου. Και δεύτερον, με επιστολή που στείλαμε στον Υπουργό τον τότε, τον Πάνο τον Μπεγλίτη, και εξηγούσαμε το τι συνέβη, έδωσε εντολή ο Υπουργός να παρευρεθούμε στην ΕΡΓΟΣΕ και μέσω ενός μορφοποιημένου σχεδίου που ενστερνίστηκε και η υπηρεσία, η τεχνική του Δήμου Λουτρακίου, αλλά και η ΕΡΓΟΣΕ, να αποκλιμακώσουμε το έργο και τον προϋπολογισμό του έργου. Σε αυτά δεν έχει συμμετάσχει ουδόλως ο Δήμαρχος και αυτή τη στιγμή, εκτός ενός εγγράφου που έγινε, αν θυμούμε καλώς, το Δεκέμβριο του 2011, κατόπιν δικιάς μας πίεσης, δεν υπάρχει σε καμία άλλη υπηρεσία κάποιο έγγραφο που να φανερώνει ότι ο Κώστας ο Λογοθέτης, ως Δήμαρχος του Λουτρακίου, διεκδικεί αυτό το συγκεκριμένο έργο. Εγώ συνεχίζω σε αυτό που σας είπα, ότι δεν ανεχόμαστε σε τέτοια μεγάλα έργα παραταξιακά συμφέροντα. Ο κύριος Λογοθέτης, σε συνέντευξη που είχε δώσει και σε εμάς, είχε πει ότι ο προαστιακός ή πρέπει να φτάσει μέχρι το τέρμα εκεί που προβλέπεται από τη μελέτη ή να μην έρθει καθόλου. Και ότι συναντιέται με τον εκάστοτε υπουργό, ακόμα και με τον κύριο Χατζηδάκη, αν είναι να συναντηθεί, προκειμένου να προχωρήσει, να ξεμπλοκάρει το έργο του προαστιακού, γιατί αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε έναν δήμαρχο που γνωρίζει ότι τα ταμεία του Δήμου είναι άδεια. Μα κοιτάξτε, καταρχήν τώρα τα ταμεία του Δήμου είναι άδεια, δεν έχουν καμία σχέση με το κονδύλι που απαιτείται για την υλοποίηση της επέκτασης του έργου του προαστιακού προς το Λουτράκι. Δεν γιατί... έχει παράπλευρα έργα, κύριε Καραπατά? Όχι, όχι, δεν έχει καθόλου. Μπορεί να προηγηθεί το σιδηροδρομικό κομμάτι του έργου χωρίς τα παράπλευρα έργα. Αυτό είναι ανεξάρτητα της επέκτασης του σχέδιου πόλης. Αυτό σας είπα και σε προηγούμενη συνέντευξη, ότι εξαρτάται η υλοποίηση του έργου από το κονδύλι που αναμένουμε να αποδεσμεύσει η Περιφέρεια Πελοποννήσου και συγκεκριμένα ο Πέτρος ο Τατούλης. Και δεύτερον και το κυριότερον, δεν εξαρτάται από το Υπουργείο. Το Υπουργείο, στα πλαίσια κοινοβουλευτικού ελέγχου που μας έχουν καταθέσει 3 διαφορετικοί βουλευτές του νομού, μας λέει ξεκάθαρα πως αρμόδιο για την υλοποίηση της επέκτασης του προαστιακού είναι η Περιφέρεια και τα ΠΕ Πελοποννήσου. Ερώτηση. Δηλαδή, τόσο κακή είναι ο Δήμαρχος Λουτρακίου, τόσο κακός είναι ο Περιφερειάρχης, όλοι αυτοί βάλουν κατά του προαστιακού στο Λουτράκι. Για ποιο λόγο πιστεύετε ότι υπάρχει αυτό το οργανωμένο σχέδιο? Κοιτάξτε, εμείς διακρίνουμε ένα σχέδιο που είχαμε δει από προηγούμενη κάστα πολιτικών, ότι δεν θέλουν να γίνει αυτή τη στιγμή ο προαστιακός για να τερματίσει την οδό Αιγαίου. Αυτοί οι συγκεκριμένοι θέλουν να προτείνουν τη λύση του Βασιλόπουλου, να ρίξουν καρβουνόσκονη, θα έλεγα, στα μάτια της τοπικής κοινωνίας και αργότερα, όταν χτιστεί ολόκληρο το λιβαδάκι, να κάνουν τις απαραίτητες κινήσεις και να το πάνε έξω από το καζίνο στον Παπα-Νικολάου. Ευαισθησία προς τις αδύναμες κοινωνικές ομάδες δείχνει ο Δήμος Ξυλοκάστορ Ευρωστήνης, αφού σύμφωνα με δηλώσεις του Δημάρχου βρίσκεται πολύ κοντά στη δημιουργία του ειδικού σχολείου, ενώ ενεργοποιείται και για τα καλά το κοινωνικό παντοπολείο, καθώς και άλλες δομές και παρεμβάσεις για τους απόρους. Όπως γνωρίζετε, βιώνουμε μια πολύ μεγάλη οικονομική κρίση
που εξελίσσεται ραγδαία σε οικονομική κρίση με πολύ μεγάλες επιπτώσεις στην κοινωνία, όπως παραδείγματος χάρη υψηλότερα ποσοστά ανεργίας, φτώχειας και κοινωνικού αποκλεισμού. Ένας δήμος, μια δημοτική αρχή, ένα δημοτικό συμβούλιο. Εμείς εδώ, εμπροκειμένου στο Δήμο Ξυλοκάστρου Ευρωστήνης, έχουμε καθήκον και υποχρέωση να διατηρήσουμε την κοινωνική συνοχή και να προσφέρουμε κοινωνική αλληλεγγύη, κοινωνική πολιτική, εν τέλει να ανακουφίσουμε τους συμπολίτες μας. Τι κάναμε σαν Δήμος Ξυλοκάστρου όσον αφορά τέτοιου είδους πολιτικές που αφορούν την κοινωνική μας πολιτική και την κοινωνική αλληλεγγύη? Πρώτα απ' όλα, εδώ και πολλά χρόνια παλέψαμε και τελικά κατορθώσαμε με τη συνεργασία και της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, των θεσμικών οργάνων της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, να ιδρύσουμε και να λειτουργήσουμε το ειδικό δημοτικό σχολείο στην τοπική κοινότητα Σικιάς για παιδιά με ειδικές ανάγκες, με διάφορα προβλήματα. Όπως γνωρίζετε, στον νόμο Κορινθίας υπήρχε μόνο ένα τέτοιο ειδικό σχολείο στην Κόρινθο και αντιλαμβάνεστε ότι για την Δυτική Κορινθία γενικότερα υπήρχε ένα πρόβλημα μετακίνησης, εξόδων, χρόνου για τους γονείς που βίωναν τέτοια προβλήματα έχοντας παιδιά με ειδικές ανάγκες. Είμαστε σήμερα στην ευχάριστη θέση να ανακοινώσουμε ότι πλέον λειτουργεί στην τοπική κοινότητα Σικιάς ένα τέτοιο ειδικό δημοτικό σχολείο που εξυπηρετεί τις εκπαιδευτικές και κοινωνικές ανάγκες της Δυτικής Κορινθίας. Ένα δεύτερο είναι ότι θεσμοθετήσαμε και ιδρύσαμε και λειτουργούμε πλέον το κοινωνικό παντοπολείο του Δήμου μας, που στεγάζεται εκεί στο ισόγειο του πρώην Μάρε, εδώ στο Ξυλόκαστρο, όπου κάποιοι εθελοντές και εθελόντριες του Δήμου μας με σπουδαία ανθρωπιστική δράση, σε συνεργασία με το Δήμο, συλλέγουν τρόφιμα, άλλα είδη πρώτης ανάγκης, ρουχισμό, παπούτσα και οτιδήποτε άλλο το οποίο για κάποιους είναι περιττό ή τους περσεύει, αλλά για κάποιους άλλους είναι πρώτης ανάγκης ζήτημα. Τα συγκεντρώνουμε αυτά λοιπόν και τα διανέμουμε σε συμπολίτες μας που έχουν μεγάλες ανάγκες. Φυσικά εξετάζοντας και κάποια οικονομικά κριτήρια και αξιολογώντας τις αιτήσεις που κατατίθενται στο Δημοτικό Κοινωνικό Παντοπολείο του Δήμου. Ένα τρίτο που κάναμε είναι ότι ιδρύσαμε και λειτουργούμε το Δημοτικό Ιατρείο Ψυχικής Υγείας, που λειτουργεί 3 φορές το μήνα στο καπί, φιλοξενείται στο καπί του Ξυλοκάστρου και 1 φορά το μήνα στο καπί του Δερβενίου, και εξειδικευμένα στελέχη στους τομείς ψυχικής υγείας παρέχουν συμβουλές σε τέτοιου είδους προβλήματα. Ένα τέταρτο, ότι για μια ακόμα χρονιά δεν κάναμε καμία απολύτως αύξηση στα δημοτικά τέλη. Συν της άλλης τα μειώσαμε και κατά 50% για τους απόρους, τους πολύτεκνους, τις μονογονοϊκές οικογένειες και τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Ένα πέμπτο, καταργήσαμε το τέλος αγροτικής οδοποιίας από την 1η Πρώτου του 2012 για να ανακουφίσουμε τους συμπολίτες μας, αγρότες μας, που βιώνουν δραματική μείωση των εισοδημάτων τους. Έκτον, μειώσαμε το τιμολόγιο κατανάλωσης του πόσιμου νερού κατά 10% στην κλίμακα κατανάλωσης από 30 έως 100 κυβικά. Και εκτός των άλλων, οι επαγγελματίες, οι εστιατόρες, οι ξενοδόχοι, οι χώροι μαζικής εστίασης, εφόσον πληρώνουν έγκαιρα τους λογαριασμούς τους, έχουν έκπτωση 15%. Επίσης, όσον αφορά την κατανάλωση του πόσιμου νερού, μειώσαμε το τιμολόγιο της κατανάλωσης του πόσιμου νερού για το Δερβένι και τις παραλιακές τοπικές κοινότητες Λυκοποριά, Σαρανταπιχιώτικα, Στόμη, Λιγιά, πάρα πολύ. Μειώσαμε κατά 50% τα δημοτικά τέλη για τους άπορους, τους πολύτεκνους, τις μονογονεϊκές οικογένειες και τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Μειώσαμε, όσον αφορά το τιμολόγιο της κατανάλωσης του νερού στο Δερβένι και στις παραλιακές δημοτικές κοινότητες του Δερβενίου,
που πλήρωναν κατά κλίμακα. Εδώ η μείωση είναι μέχρι και 80% γιατί το τιμολόγιο τους, όπως το κληρονομήσαμε, ήταν αρκετά υψηλό. Μειώσαμε τα τέλη κατάληψης των πεζοδρομίων και των κοινόχρηστων χώρων σε όλο το Δήμο εκτός του Ξυλοκάστρου. Μειώσαμε τα τέλη κατάληψης των κοινόχρηστων χώρων για τα ψυγεία των περιπτέρων σε ένα μεγάλο και σημαντικό ποσοστό, διότι ήσαν ακριβά και σήμερα, όπως αντιλαμβάνεστε, στην οικονομική κρίση που βιώνουμε, δεν ήταν εύκολο για τους επαγγελματίες του είδους να ανταποκριθούν στις υποχρεώσεις τους. Με αυτό το πλέγμα, με αυτό τα μέτρα κοινωνικής πολιτικής που πήραμε, στοχεύουμε, όπως σας είπα και στην αρχή, να στηρίξουμε την κοινωνική συνοχή και να ανακουφίσουμε τους συμπολίτες μας. Εκδήλωση διοργανώνει ο Δήμος Οικειονίων με σκοπό την ενσωμάτωση της τεχνολογίας στην εκπαίδευση. Πρόκειται για μια διημερίδα που θα πραγματοποιηθεί την 5η 11 Τετάρτου και την Παρασκευή 12 Τετάρτου. Περισσότερα από τον Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριο Λεωνάρδο. Έχουμε τη χαρά ως Δήμος Οικειονίων να φιλοξενούμε την έκθεση τεχνολογίας και κατασκευών που γίνεται με την ευθύνη της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης Κορινθίας, βέβαια τελεί υπό την αιγίδα της Περιφερειακής Διεύθυνσης Πρωτοβάθμιας και Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Πελοποννήσου. Η έκθεση καταρχήν περιλαμβάνει εκθέματα τα οποία θα είναι στις αποθήκες ΑΣΟ του Δήμου Οικειονίων. Επίσης θα υπάρξει και μια ημερίδα στο Δημοτικό Θέατρο του Δήμου. Η έναρξη της έκθεσης θα είναι στις 11 του μήνα την Παρασκευή, την Πέμπτη με συγχωρείτε, την Πέμπτη στις 11 του μήνα της Περιφερειακής Ενότητας Κορινθίας, ενώ η ημερίδα σχετικά με το θέμα θα γίνει την Παρασκευή στις 12 η ώρα το μεσημέρι. Εμείς καλούμε όχι μόνο τους εκπαιδευτικούς και μαθητές, αλλά όλους τους πολίτες του Δήμου Οικειονίων και όχι μόνο, να συμμετέχουν σε αυτή την αξιόλογη εκδήλωση. Και τώρα θα βάλουμε τη ζούμπα στη ζωή σας, αφού γνωστή σχολή χορού διοργάνωσε έναν ζούμπαθλον για να στηρίξει το χαμόγελο του παιδιού. Η εκδήλωση έγινε την Κυριακή και η συμμετοχή, όπως θα δείτε, ήταν πολύ μεγάλη. Todo el mundo sabe que borracho se cae, todo el mundo sabe que borracho se cae, todo el mundo sabe que borracho se cae haciendo el paso del que se cae. Todo el mundo sabe que borracho se cae, todo el mundo sabe que borracho se cae, todo el mundo sabe que borracho se cae haciendo el paso del que se cae. Todo el mundo sabe que borracho se cae, todo el mundo sabe que borracho se cae, todo el mundo sabe que borracho se cae haciendo el paso del que se cae. De aquí para allá se cae, pa'lante para atrás se cae, de aquí para allá se cae, pa'lante para atrás se cae. La vuelta, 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 haciendo el paso del que se cae. La vuelta, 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 haciendo el paso del que se cae. Todo el mundo sabe que borracho se cae, todo el mundo sabe que borracho se cae, todo el mundo sabe que borracho se cae haciendo el paso del que se cae. Todo el mundo sabe que borracho se cae, todo el mundo sabe que borracho se cae, todo el mundo sabe que borracho se cae haciendo el paso del que se cae. Todo el mundo sabe que borracho se cae, todo el mundo sabe que borracho se cae, todo el mundo sabe que borracho se cae haciendo el paso del que se cae. De aquí para allá se cae, pa'lante para atrás se cae, de aquí para allá se cae, pa'lante para atrás se cae. La vuelta, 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 haciendo el paso del que se cae. La vuelta, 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 la vuelta. Sabe que borracho se cae, todo el mundo sabe que borracho se cae, todo el mundo sabe que borracho se cae haciendo el paso del que se cae. Todo el mundo sabe que borracho se cae, todo el mundo sabe que borracho se cae, todo el mundo sabe que borracho se cae haciendo el paso del que se cae. Todo el mundo sabe que borracho se cae, todo el mundo sabe que borracho se cae, todo el mundo sabe que borracho se cae haciendo el paso del que se cae. De aquí para allá se cae, pa'lante para atrás se cae, de aquí para allá se cae, pa'lante
pa'lante, pa' atrás, se cae, se cae. La vuelta, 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 la vuelta. Haciendo el paso del que se cae. La vuelta, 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 la vuelta. Haciendo el paso del que se cae. Todo el mundo sabe que borracho se cae. Todo el mundo sabe que borracho se cae. Todo el mundo sabe que borracho se cae. Haciendo el paso del que se cae. Todo el mundo sabe que borracho se cae. Todo el mundo sabe que borracho se cae. Todo el mundo sabe que borracho se cae. Haciendo el paso del que se cae. Todo el mundo sabe que borracho se cae. Todo el mundo sabe que borracho se cae. Todo el mundo sabe que borracho se cae. Haciendo el paso del que se cae. De aquí para allá se cae, se cae. Pa'lante, pa' atrás se cae, se cae. De aquí para allá se cae, se cae. Pa'lante, pa' atrás se cae, se cae. La vuelta, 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 la vuelta. Haciendo el paso del que se cae. La vuelta, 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 la vuelta. Haciendo el paso del que se cae. La vuelta, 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 la vuelta. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Σας ευχαριστούμε που μείνατε μαζί μας για την ενημέρωσή σας και σας ευχόμαστε ένα καλό βράδυ.